Καλώς ορίσατε στο Πάμε για μελέτη. Εδώ θα αναλύουμε και θα συζητάμε γραμματικά και συντακτικά φαινόμενα. Γεια σας! Καλώς ορίσατε στο πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη βασική σύνταξη των προτάσεων. Η πρόταση λοιπόν αποτελείται από τρία βασικά συστατικά. Το υποκείμενο, το ρήμα και το αντικείμενο. Για να τα βρίσκουμε λοιπόν θα πρέπει να ρωτάμε την ίδια την πρόταση ποιος ή ποιοι κάνει, κάνουν, τι. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Η Σοφία τρώει μπισκότα. Ποιος, η Σοφία, τι κάνει, τρώει, ρήμα. Τι τρώει, μπισκότα. Η Σοφία λοιπόν είναι το υποκείμενο, είναι το πρόσωπο που ενεργεί, βρίσκεται σε ονομαστική και απαντά στην ερώτηση ποιος. Πάμε τώρα στο ρήμα. Τι κάνει η Σοφία, τρώει, ρήμα. Φανερώνει λοιπόν τι κάνει, φανερώνει την ενέργεια του υποκειμένου. Τρώει. Τι τρώει, μπισκότα, το αντικείμενο. Το αντικείμενο, το οποίο βρίσκεται πάντοτε σε αιτιατική. Πάμε τώρα στο επόμενο παράδειγμα. Ένα λεπτό να πάρω μαρκαδόρο κόκκινο. Ο Ανδρέας καθαρίζει το δωμάτιό του. Ποιος, υποκείμενο. Ο Ανδρέας. Σε ονομαστική. Τι κάνει ο Ανδρέας, καθαρίζει. Το ρήμα. Τι καθαρίζει, ρωτάμε πάλι, τι καθαρίζει, το δωμάτιό του. Το δωμάτιό του είναι το αντικείμενο και βρίσκεται και αυτό σε αιτιατική. Πάμε τώρα στις δύο άλλες περιπτώσεις, δύο άλλες προτάσεις, όπου το αντικείμενο δεν απαντά στην ερώτηση τι, αλλά στην ερώτηση ποιον. Ο Μάνος βοηθάει τον Γιάννη. Ποιος, ο Μάνος. Τι είναι το ο Μάνος, υποκείμενο. Σε τι πτώση βρίσκεται, ονομαστική. Και απαντά στην ερώτηση ποιος. Και είναι το υποκείμενο. Ρήμα. Τι κάνει, βοηθάει. Βοηθάει. Τι κάνει, βοηθάει. Το ρήμα. Ποιον βοηθάει, τον Γιάννη. Αντικείμενο. Αντικείμενο λοιπόν, τον Γιάννη και βρίσκεται σε πτώση αιτιατική. Πάμε στο τελευταίο παράδειγμα, το οποίο είναι γι' αυτό σαν το προηγούμενο. Ο Πέτρος χτύπησε τον Γεράσιμο. Ποιος, ο Πέτρος. Τι είναι το ο Πέτρος, υποκείμενο. Τι έκανε ο Πέτρος, χτύπησε, ρήμα. Ποιον χτύπησε, τον Γεράσιμο, αντικείμενο. Αντικείμενο. Αυτός είναι ο τρόπος για να βρίσκουμε το υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο. Υπάρχουν φυσικά και πιο σύντομες προτάσεις. Αν θέλετε να μιλήσουμε για τη σύνταξη των πιο σύντομων προτάσεων, μπορείτε να γράψετε από κάτω στα σχόλια και να το κάνουμε σε βίντεο. Επίσης, εάν δεν θυμόμαστε τα ρήματα, δηλαδή δεν θυμόμαστε πώς σχηματίζονται, πώς τα ξεχωρίζουμε, αν είναι ενεργητική, αν είναι παθητική, γράψτε μου και αυτό από κάτω, αν θέλετε να το κάνω σε βίντεο, να τα θυμηθούμε. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να ήταν κατανοητά όλα όσα είπα. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια τι θα θέλατε να διορθώσω και αν έχετε κάποιες απορίες. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν για σήμερα. Θα ήθελα να σας πω ένα ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εάν σας άρεσε πατήστε ένα like και θα ήθελα να πατήσετε εγγραφή και το καμπανάκι έτσι ώστε όταν θα ανεβάζω νέο βίντεο να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Γεια σας!